είναι δύσκολες στιγμές για ολόκληρη την ανθρωπότητα, για όσους ανθρώπους σκέφτονται διαφορετικά, παρόλο που έχουν γίνει δηλώσεις από όλους τους πολιτικούς ηγέτες. Δόξα και τιμή για τον Νέλσον Μαντέλα, τον άνθρωπο σύμβολο για μια ολόκληρη Ήπειρο, για μια χώρα που ο αγώνας του κατάφερε να την φέρει σε μια άλλη φάση, να φύγει από την αποικιοκρατία και από τον ρατσισμό. Και τα λόγια είναι ίσως περιττά. Ο Νέλσον Μαντέλα έχει περάσει πλέον στην αθανασία, αν και η ιστορία έχει δείξει ήδη ότι στην πολύχρονη ιστορία του ήταν από εκείνους τους ηγέτες που πραγματικά αξίζουν να αναφέρονται ως ηγέτες με κεφαλαία γράμματα. Να δούμε ένα βίντεο, ένα μικρό αφιέρωμα που κάνει η εκπομπή στο σπουδαίο αυτόν άνθρωπο. I, Nelson Rolihlahla Mandela, do hereby swear to be faithful to the Republic of South Africa. A freedom fighter for the rights of all South Africans, he has lived to see the just triumph of that cause. On behalf of our rainbow nation, I welcome you all. Imprisoned for 27 years for his part in the campaign to violently overthrow the white racist apartheid government of South Africa, he became the focus of the anti-apartheid movement. The African National Congress is the proud liberation movement of the 20th century. We have lost our land, our freedom, our dignity. Despite his incarceration, he emerged unembittered from jail to become the first popularly elected president of South Africa. There's Mr. Mandela, Mr. Nelson Mandela, a free man taking his first steps into a new South Africa. And one wonders what must be passing through Mr. Mandela's mind at this moment. Mandela is often idealized as a near saintly figure, a statesman who has forgiven his enemies. But this doesn't represent the whole man. The reality is a complex, enigmatic figure who has maintained friendships across the racial divide and across the decades. A towering, gentle, yet very forceful man, forever in the forefront of a fight he didn't choose against an enemy he didn't wish to hurt. Mandela was born a chief's son in the Tembu tribe of South Africa's Transkei territory in July 1918. His first name in the tribe's Xhosa language means troublemaker, and so it's been for one of the key African figures of the century. His Christian name was given to him on his first day at mission school. Nelson's father, Henry, who had four wives, was chief counselor to the Tembu king. When Nelson was 12, the dying Henry asked the king to become his guardian. And so the young man was brought up in the royal household. I think the key to his character is really that he's an aristocrat. He's a royal. He was brought up in a royal household. It is a place where every stone, every blade of grass, every noise made by insects. I instead became a lawyer. Mandela was educated at Fort Hare in the Eastern Cape region, where he first met his lifelong friend, Oliver Tambo. After a disagreement with the school authorities at Fort Hare and his guardian uncle, who had arranged a marriage for Mandela, he ran off to Johannesburg to make his way in the world. It was in Johannesburg that the young Mandela became a lawyer, setting up offices with Oliver Tambo. We have been together at college. We formed the ANC Youth League together. Then we formed a legal partnership. Becoming involved in the non-violent fight for black African freedom, he met some of the key figures in his life and set up a youth branch to the existing African National Congress,
an organization dedicated to African rights, much like the Congress movement led by Gandhi in India. As executive president in the service of the Republic of South Africa, I, Nelson Rolihlahla Mandela, do hereby swear to be faithful to the Republic of South Africa. Let bygones be bygones. I think he's been a great symbol of reconciliation. I mean, after all, if anybody can come out from prison after 27 years and say, I don't hate anybody for putting me there or doing these things, I mean, who else can really indulge in racism? I would like to step down to give a chance to young... Mandela attributes collective leadership for the success in founding a new South Africa, but history may show his role was the crucial role. Ένας μεγάλος ηγέτης και αγωνιστής ελευθερίας στη διεθνή σκηνή, ο Νέλσον Μαντέλα, αξιοποίησε τη δημοτικότητά του ως διαμεσολαβητής, για παράδειγμα στον εμφύλιο πόλεμο του Μπουρούντι, ενώ την ίδια στιγμή άσκησε έντονη κριτική στην πολιτική που ακολουθούσαν οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Βρετανία στο Ιράκ. Συνέβαλε αποφασιστικά στη διοργάνωση για πρώτη φορά του Παγκοσμίου Κυπέλλου Ποδοσφαίρου στην Αφρικανική Ήπειρο. Αλλά μετά τον τραγικό θάνατο της δυσέγγονής του Ζενάνη σε τροχαίο το 2010, η υγεία του άρχισε να κλονίζεται όλο και περισσότερο. Και οι φήμες άρχισαν να πληθαίνουν όταν ο Μαντέλα αποτραβήχτηκε στην ιδιαίτερη πατρίδα του, στο χωριό Κούνου. Με το θάνατο του Νέλσον Μαντέλα χάνεται ένας μεγάλος ηγέτης και αγωνιστής της ελευθερίας. Η πατρίδα του έχασε μια ηθική πηξίδα, έστω και αν τον τελευταίο καιρό ο Μαντέλα απέφυγε να σχολιάζει τα μεγάλα διεθνή ζητήματα. Και ο φόβος ενισχύεται ότι χάνοντας τον ηγέτη του, το Εθνικό Αφρικανικό Κογκρέσο μπορεί να διολυστήσει στο δρόμο που ακολούθησαν τα περισσότερα απελευθερωτικά κινήματα της Αφρικής, το δρόμο της κατάχρησης εξουσίας και διαφθοράς. Νομίζω ότι η ανθρωπότητα θα θυμάται για πάρα πολύ καιρό αυτή τη μεγάλη προσωπικότητα, τον Νέλσον Μαντέλα. Για να αλλάξουμε λίγο την ατμόσφαιρα, θα κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα για να προχωρήσουμε στα άλλα θέματα της ημέρας. This is it.
Ακούσαμε τον τρομερό αυτό κιθαριστή και σύγχρονο μουσικό, τον Mark Knopfler, και τραγουδούσε «Αυτοί είμαστε εμείς» με την Emily Harris, μια από τις σπουδαίες τραγουδίστρες της country. Το διάλειμμα έγινε εντωμεταξύ για να καθίσει δίπλα μου ο σημερινός μας καλεσμένος, ο αγαπητός φίλος και συνάδελφος, ο Δημήτρης ο Τσαλαπάτης, μέλος του Δέλτα Σίγμα της ΕΣΥΕΑ, παλέμαχος οικονομικός συντάκτης. Με αυτόν θέλω να σχολιάσουμε διάφορα πράγματα που συμβαίνουν, διάφορα πράγματα που μας ανακοινώθηκαν. Χτες έγινε μια σημαντική σύσκεψη μετά από αυτά που συνέβησαν στην Θεσσαλονίκη. Μιλάω για το κοριτσάκι που χάθηκε, δεν είχε ρεύμα, πήρε φωτιά το σπίτι της. Είχαμε και δεύτερο παρόμοιο περιστατικό, ευτυχώς χωρίς θύματα. Και μετά από αυτά η κυβέρνηση αποφάσισε να επέμβει δραστικά. Μια λεπτομέρεια στην απόφαση της κυβέρνησης. Μπορείς να μας θυμίσεις τι ακριβώς αποφάσισε να χρησιμοποιήσει. Καλημέρα, κύριε. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Καλημέρα. Γιατί είναι σημαντική η απόφαση αυτή? Όχι, είναι πάρα πολύ σημαντική, γιατί ήταν πρώτο θέμα σε όλες τις ειδήσεις. Η Βαρόνη αυτό προβάλλανε. Κοιτάξτε, κύριε Μπετνάκη, το θέμα είναι ότι η κυβέρνηση και οι υπουργοί αρμόδιοι, αλλά και οι αρχές, ξαφνικά, κάτω από το βάρος αυτού του περιστατικού, το οποίο μας επιστρέφει στη δεκαετία του 50, αποφάσισαν δύο πράγματα. Πρώτον, υπάρχει μια καταπληκτική απόφαση του Υπουργού της Δικαιοσύνης, ο οποίος δίνει εξάμηνη παράταση παραμονής στην μητέρα της κοπέλας που χάθηκε. Μάλιστα. Αυτό είναι καταπληκτικό. Δηλαδή, φαντάζομαι ο κύριος Αθανασίου, με το σημαντικό παρελθόν του, την διαδρομή του ως δικαστής, πώς το λένε, άσκησε έφεση στο μαγκάλι. Έκανε έφεση στο μαγκάλι. Δηλαδή, αφού επέβαλαν ποινή στο μαγκάλι, μετά άσκησαν έφεση. Μιλάμε για τέτοια τραγωδία πολιτική. Γιατί υπάρχει η πραγματική τραγωδία μιας κοπελιάς που έχασε τη ζωή της, μιας μάνας η οποία θρηνεί το παιδί της. Αλλά υπάρχει κι άλλο ένα περιστατικό, το οποίο συνέβη πάλι στη Βόρεια Ελλάδα, σε ένα αγοράκι νομίζω 3 ετών, που είχαμε δεύτερο περιστατικό. Και βέβαια πάρα πολλά περιστατικά με αφορμή το ρεύμα, με αφορμή όλα αυτά, τα οποία δεν βγαίνουν. Έβγαλε ένα κεντρικό δελτίο ειδήσεων, άλλο κεντρικό δελτίο ειδήσεων. Υπάρχουν μοίρια όσα, τα οποία επισφραγίζουν αυτή την απάνθρωπη πολιτική, η οποία εφαρμόζεται και για τα εισοδήματα και για τις ατομικές ελευθερίες, για τη ζωή μας. Αυτό που αποφάσισε η κυβέρνηση, να παρεμβαίνει η τοπική αυτοδιοίκηση και να λέει στη ΔΕΗ ποιοι είναι οι φτωχοί. Ένα πράγμα δεν μας είπε η κυβέρνηση. Πώς θα βρεθούν αυτοί οι φτωχοί? Όταν είναι όλοι φτωχοί. Όχι μόνο αυτό. Γελάω, συγγνώμη, αλλά είναι τραγικά πράγματα συμβαίνουν. Αλλά είναι τραγικό γνωστό. Είναι να μας κυβερνούν αυτοί που μας κυβερνούν με τον τρόπο που μας κυβερνούν. Αυτό είναι το χειρότερο. Μην το παίξουμε αντιπολίτευση, ας πούμε τα γεγονότα. Όχι, να πούμε τα γεγονότα. Γιατί τα γεγονότα από μόνα τους λένε ότι αυτοί οι άνθρωποι είναι όχι απλώς ερασιτέχνες. Μιλάνε τα γεγονότα, ναι, σωστό. Ναι. Λοιπόν, όπως είδαμε και στις δύο περιπτώσεις που είχε κοπεί το ρεύμα είχε κοπεί κατόπιν επέμβασης του ιδιοκτήτη. Γιατί δεν είχαν συμβόλαια για να πάρουν το ρεύμα στο όνομά τους οι ενοικιαστές. Δηλαδή, είχαμε καραμπινάτη απόφαση φοροδιαφυγής. Ήθελα να ξέρω, αυτός ο ιδιοκτήτης που έκανε την αίτηση να διακοπεί το ρεύμα, θα τιμωρηθεί για φοροδιαφυγή? Γιατί τόσο καιρό που είχε κόψει το ρεύμα, θα πει ότι δεν είχε κάνει την αίτηση ο ενοικιαστής. Έτσι δεν είναι? Για να πας να κάνεις την αίτηση για να πάρεις ρεύμα, νομίζω πως χρειάζεται. Επειδή το πράγμα είναι κάπως σύνθετο, υπάρχει ένα ζήτημα. Το ζήτημα είναι ότι η ΔΕΗ πλέον δεν είναι κοινή ωφέλεια όπως την έχουν καταλήξει την ιστορία. Είναι μια επιχείρηση που πολλάει και οι καταναλωτές είναι πελάτες, δεν είναι καταναλωτές. Εκεί το έχουν καταντήσει. Από τη στιγμή λοιπόν που δεν είναι κοινή ωφέλεια και το ρεύμα δεν είναι δημόσιο αγαθό, όπως το νερό,
Αυτά τα πράγματα είναι κάποιοι προβληματισμοί πολύ σωστοί που θέτει Κώστα, αλλά εγώ θα έλεγα το εξής τώρα. Ας πούμε, δεν έχω τίποτα με τον άνθρωπο, τον έβλεπα μάλιστα και σε μια εκπομπή εχθές που έλεγε πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Ο Δήμαρχος Κηφισιάς δηλαδή, πώς θα καταλάβει τι ακριβώς συμβαίνει σε ένα γαλλικρατικό Δήμο που αρχίζει από εδώ και τελειώνει στην Αλία Χρυσόγου. Δημήτρη, θέλω θα συνεχίσουμε την κουβέντα, αλλά θέλω να βάλουμε και στην κουβέντα. Έχουμε πάρει τον Στρασβούργο, τον Νίκο Τορούση, τον ανταποκριτή του Αθηναϊκού Πρακτορείου, γιατί έχει να μας πει κάτι, μια παρέμβαση κατά κάποιο τρόπο. Καλημέρα Νίκο και χρόνια πολλά. Καλημέρα και ευχαριστώ. Καλημέρα Νικολά και χρόνια πολλά. Είμαστε με τον Δημήτρη τον Τζαλαπάτη εδώ και συζητούμε το θέμα που έχει προκύψει και έχουμε υπόψη μας μια έρευνα κόλαφο που συμπίπτει με το θάνατο του κοριτσιού στη Θεσσαλονίκη, μια πολυσέλιδη εργασία που έγινε, που δόθηκε στη δημοσιότητα από τον Επίτροπο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων του Συμβουλίου της Ευρώπης. Και γι' αυτό θέλουμε να βάλουμε στην κουβέντα και σένα. Θέλεις να μας πεις τι ακριβώς είναι αυτή η έκθεση? Ναι, κοίταξε, αυτό είναι ένα προϊόν έρευνας, 63 σελίδες είναι, όπου ο άνθρωπος αυτός που ασχολείται με την προστασία των ανθρωπίνων δικαιωμάτων για τις 47 χώρες μέλη του Συμβουλίου της Ευρώπης, αναδεικνύει μια πτυχή η οποία είναι άγνωστη, δηλαδή έχει ξεχαστεί, τα ανθρώπινα δικαιώματα. Ας πούμε, ο θάνατος της μικρής από το Μαγκάλι είναι παραβίαση του δικαιώματος στη ζωή. Το κόψιμο του ρεύματος είναι παραβίαση του δικαιώματος στην στέγαση. Το σπρώξιμο στην ανεργία είναι παραβίαση του δικαιώματος στην εργασία. Τώρα ο κόσμος δεν τα ξέρει. Νομίζω ότι θα χρειαστεί πάρα πολλά λεφτά για να κάνει κάποιες προσφυγές. Αυτό δεν το ξέρω. Αυτό που ξέρω είναι ότι ο Επίτροπος βγήκε με αυτή την έκθεση να υπενθυμίσει σε εισαγωγικά και να κριτικάρει ότι εξαιτίας των προγραμμάτων λιτότητας έχουμε μαζικές παραβιάσεις των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, σαν αυτά που ανέφερα, σε όλες τις χώρες. Βέβαια, μέσα από όλο αυτό το οποίο είπε, φωτογραφίζει την Ελλάδα, διότι έχει φτάσει στη χειρότερη μοίρα από πλευρά στόχια. Σήμερα είδα τα στοιχεία του κάποιου Ινστιτούτου Εργασίας, νομίζω, που η χώρα και το Ευρωστάτ προχτές, που φαίνεται ότι προκύπτει δηλαδή ότι η Ελλάδα είναι στον υψηλότερο δείκτη φτώχειας και ένδυας. Υπάρχει λοιπόν ένας κόσμος ο οποίος στην προσπάθειά του να ζήσει, δηλαδή στο να εξασκήσει το δικαίωμά του να ζήσει, έχει χάσει όλα τα δικαιώματα. Το μόνο που του απομένει δηλαδή να χάσει το δικαίωμα στη ζωή, δηλαδή να πεθάνει. Αυτό κατάλαβα εγώ από την έκθεση. Η έκθεση αυτή υποβάλλεται στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Πού ακριβώς θα υποβληθεί? Όχι, καμία σχέση. Δεν υποβάλλεται πουθενά. Ο Επίτροπος, ο Μούζνιεξ, είναι Επίτροπος Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων στο Συμβούλιο της Ευρώπης. Ναι. Λοιπόν, αυτή την έκθεση την έκανε με δική του πρωτοβουλία, κατ' εντολή. Ναι, μέσα στα, καμία χαρά. Στα καθήκοντά του είναι. Στο πλαίσιο των καθήκοντων. Να σας δώσω και μια είδηση τώρα, για να αντιληφθείτε το εύρος των αρμοδιοτήτων του. Έτσι, τις 14 του μηνός φεύγει, πάει στην Τουρκία, Άγκυρα, Κωνσταντινούπολη. Από εκεί θα πάει Φραγκφούρτη και Βερολίνο. Θα περάσει από Ελλάδα και από άλλες χώρες. Και στο τέλος θα συντάξει μία αναφορά για το πώς, τι κατάσταση επικρατεί με τους Σύριους πρόσφυγες. Μάλιστα. Αυτό δεν του δώσει κανείς την εντολή. Μάλιστα. Είναι στις αρμοδιότητες του, δηλαδή να κάνει ό,τι νομίζει και μετά να το δημοσιοποιεί υπό μορφή σύστασης. Δεν έχει καμία εξουσία να επιβάλλει σε κανένα κάτι. Αυτό είναι, ας πούμε, η μία πλευρά. Η άλλη όμως είναι ότι δεν υπάρχει και κανείς άλλος να αναδείξει αυτές τις πτυχές. Δεν ξέρω αν έγινε αντιληπτός. Όχι, όχι, ακριβώς. Αλλά η ερώτηση έγινε για να υπάρξει διευκρίνηση για τα καθήκοντά του και το τι ακριβώς κάνει. Και πολύ σωστά μας τα μετέφερες. Σύμφωνοι, αλλά να πούμε και κάτι άλλο. Έτσι. Και στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, σε κάθε φορά που έχει σύνοδο και την επόμενη εβδομάδα, στο τέλος της συνόδου συζητάνε και βγάζουν κάποια ψηφίσματα για παραβιάσεις ανθρωπίνων δικαιωμάτων εκτός Ευρώπης. Αυτά είναι γνωμοδοτικά. Και επί της ουσίας όμως, επί της ουσίας, υπάρχει μια σύμβαση προστασίας των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Ακριβώς. Υπάρχει και ένα δικαστήριο. Έτσι. Όταν λοιπόν βγαίνει ο καθήλυνας, το πούμε, αρμόδιος και λέει
παιδιά, με αυτά τα οποία γίνονται, τα ανθρώπινα δικαιώματά σας παραβιάζονται. Τι λέει, δεν μπορεί να σας πει, να πει τρέξτε στα δικαστήρια. Διότι έχουν καταφύγει οι άνθρωποι στο δικαστήριο και έχουν δικαιωθεί. Μεμονωμένα ή με ομάδες. Αλλά πρέπει να καταφύγεις αφού έχεις αντλήσει τα ένδικα μέσα στην πατρίδα. Της χώρας, ναι, ναι. Ναι, και μετά καταφύγεις στο δικαστήριο. Ίσως είναι πολύχρονο. Πολύχρονο και πολύ έξοδο από ό,τι φαντάζομαι. Όχι, έξοδο δεν είναι κανένα. Μπορεί ο καθένας να κάνει μία έτσι, να μπει στο site του δικαστηρίου, να κάνει μία έτσι, είτε μόνος του, είτε μέσω δικηγόρου, στην αγγλική ή στη γαλλική, και να θέσει το πρόβλημά του. Θα του πούνε ότι κύριε, πρωτοκολλήθηκε η αίτηση και θα εξεταστεί, θα περάσει από ένα δικαστή, έτσι όπως το κάνανε για πιο γρήγορα δηλαδή, θα περάσει από ένα δικαστή που θα πει να είναι βάσιμη η αίτηση, η αίτηση, και κάποια στιγμή αυτή η αίτηση θα συζητηθεί. Η προσφυγή που λέμε. Και βγαίνει μια απόφαση που είναι βέβαια, επειδή υπάρχει σχετική νομολογία, θα είναι καταδικαστική. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην είναι καταδικαστική. Και σε αυτή την περίπτωση προβλέπεται και αποζημίωση. Τώρα, ποιος αντέχει να το κάνει αυτό και ποιος έχει κέφι, είναι άλλο θέμα. Είναι και προσωπικό, είναι και θέμα συλλογικό, έτσι. Δηλαδή, εγώ απορώ τόσα χρόνια, και το έχω κουβεντιάσει με πολλούς στην Ελλάδα, απορώ τόσα χρόνια, ας πούμε, με αυτή τη συνέχιση της κρίσης, που δεν βρέθηκε, ας πούμε, ένα σύλλογος, μια ομοσπονδία, εν πάση περιπτώσει, εργαζομένων, πλήρω από τη ΓΕΣΕ και την ΑΔΔΗ, που πήγαν όμως αλλού. Και όχι, δηλαδή, πήγαν ήρθαν στο. Όχι στο δικαστήριο, στην Επιτροπή Κοινωνικών Υποθέσεων να καταγγείλουν ότι παραβιάζεται η κοινωνική χάρτα. Σύμφωνοι. Τους είπαν ναι, παραβιάζεται. Και τι έγινε. Αυτό έπρεπε να το καταγγείλουν με προσφυγή στο δικαστήριο. Για να υπάρχει αποτέλεσμα. Δηλαδή, επειδή μιλάμε για αποτέλεσμα, έτσι, λέμε ότι ο Επίτροπος λέει, κάνει, δείχνει, επισημαίνει, συλλητεύει, όλα επικρίνει. Και ότι βάσει τους τον γράφουν, να το πούμε λίγο λαϊκά. Ναι, αλλά όταν όμως κάποιος έχει μια απόφαση δικαστηρίου, είναι δεν μπορούν να το γράψουν. Δέστε τώρα την απόφαση με το γάμο των ομοφυλοφίλων. Ακριβώς. Τι θα κάνει. Λέει τώρα κάθονται και ασχολούνται. Τώρα είναι Νέα Δημοκρατία, αντιδρούνε, κάνουν. Ο παπάς βγαίνει από εκεί. Συζητάνε το αυτονόητο. Ναι, αυτό όμως δεν γίνεται. Δεν βάλε και τη γελιογραφία του κύριου να βλέπουμε. Όχι, όχι. Σαν εικόνα. Με συγχωρείς. Ναι. Επειδή έχουμε το καθημερινό σχόλιο, μου στέλνει σαν καλημέρα ο Γιάννης ο Κυριακόπουλος μια γελιογραφία. Και σήμερα δεν τη βλέπεις εσύ. Ίσως... Όχι, τη βλέπω. Α, τη βλέπεις. Νομίζω ότι με αφορμή αυτή τη φράση που είπες, έχει ένα πολύ ωραίο σκοπτικό σχόλιο ο κύριος. Ναι, το βλέπω και είναι καταπληκτικό και επίκαιρο. Εδώ λοιπόν έχουμε να κάνουμε τώρα, έτσι, με αφορμή αυτό, έχουμε να κάνουμε. Όταν το δικαστήριο βγάζει μια απόφαση και καταδικάζει μια χώρα, δημιουργεί νομολογία. Η χώρα λοιπόν αυτή είναι υποχρεωμένη να εφαρμόσει αυτή την απόφαση. Να βάλει δηλαδή στο εσωτερικό της δίκαιο αυτή τη δυνατότητα. Ότι μπορούν και οι ομοφυλόφιλοι να παντρεύονται μεταξύ τους. Δεν λέει το δικαστήριο ότι παιδιά κοιτάξτε για ρωτήστε τη Νέα Δημοκρατία ή τι λένε οι βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ ή δεν ξέρω κι εγώ τι. Η απόφαση πρέπει να εφαρμοστεί. Αυτό είναι τελειωτικό. Εάν δεν εφαρμοστεί, θα έχει μετά κυρώσεις. Οι οποίες μπορούν να οδηγήσουν, όπως αν θυμάστε και στην περίοδο της διδακτορίας, και σε αποπομπή της χώρας. Ναι, Νίκο, για να διευκρινίσουμε κάτι, δεν πρόκειται για γάμο ομοφυλοφίλων. Ομοφύλων, μάλλον. Για ιδιωτικό Όχι, πρόκειται για το σύμφωνο συμβίωσης. Σύμφωνο συμβίωσης, ναι, σύμφωνο. Το οποίο είναι σημαντικό και είναι και αυτονόητο, ναι. Έτσι, για να μην... ναι, όχι, βέβαια, διότι αυτό, έχεις δίκιο σε αυτό, δεν είναι γάμος, το γάμο το εννοώ όπως το εννοούμε εμείς, δηλαδή. Ναι, ναι, ναι. Είναι συμβίωση μεταξύ δύο ανθρώπων, ας πούμε, η οποία αναγνωρίζεται δηλαδή, ένα σύμφωνο συμβίωσης αναγνωρίζεται... Είναι μια νομική αποκατάσταση κάποιων... Ναι, μια σχέσης, βέβαια. Ανάμεσα σε δύο ανθρώπους για κληρονομικά δικαιώματα και τέτοια όχι, πράγματα. Όχι, δεν είναι μόνο κληρονομικά, είναι συμβίωση. Νομιμοποιείται και εκπροσωπείται, αν πάση περιπτώσει, στον νόμο η σχέση τους. Ναι, αυτό ήθελα να πω. Ότι έχει σημασία αν υπάρξει μια καταδικαστική απόφαση από το δικαστήριο για αυτά τα θέματα που μιλήσαν, που ξεκινήσατε τη συζήτηση. Δηλαδή για θέματα που άπτονται των επιπτώσεων, των δυσμενών επιπτώσεων της εφαρμογής των μέτρων λιτότητας. Δεν ενδιαφέρει κανέναν ποιος θα εφαρμόζει, άσχετα που ο Επίτροπος ήταν και συγκεκριμένος. Είπε και για την Ευρωπαϊκή Ένωση, είπε και για τις κυβερνήσεις. Βεβαίως. Εν πάση περιπτώσει, ξεχάσατε, ηρωνικός ήταν. Εντελώς ηρωνικός. Ξεχάσατε, τους είπε,
να βάλετε να έχετε και μια ρήτρα για την προστασία των ανθρώπινων δικαιωμάτων. Δηλαδή, αν μου επιτρέπετε, δεν κάνετε τους ανθρώπους στη φτώχεια, στην έξωση, στο έτσι, στο αλλιώς, αλλά δεν θα τους προστατεύσει κανείς. Σωστό. Πάντως, Νίκο, να σε ρωτήσω κάτι. Υπάρχουν δύο λεπτομέρειες που για αυτή η απόφαση καταρχήν, η παρέμβαση του Επιτρόπου είναι πάρα πολύ σημαντική και νομίζω ότι είναι και μια επιτυχία δημοσιογραφική δική σου. Έτσι, να τα λέμε τα πράγματα. Απλώς οφείλω να το πω σήμερα που είναι η γιορτή σας για δεύτερη φορά χρόνια πολλά. Υπάρχει όμως το εξής. Υπάρχει το εξής. Καταρχήν, υπάρχει και μια κοινοβουλευτική εκπροσώπηση. Εξήγησε ότι πρώτος έστειλε την αποκτήση. Ναι, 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 το και θέμα δημοσιεύτηκε και δημοσιεύτηκε. Και δημοσιεύτηκε παντού, βεβαίως στα μέσα στα οποία εργάζεται ο Νίκος αναφέρθηκε το όνομά του. Εμείς το είπαμε εδώ, ναι, βεβαίως, γιατί λειτουργούμε δημοσιογραφικά. Υπάρχουν και κάποια άλλα διαδικτυακά μέσα που το θεώρησαν έτσι περιττή πολυτέλεια να αναφέρουν την πηγή. Κάποτε θα προσαρμοστούμε όλοι στα δημοσιογραφικά ιδεώδη. Λοιπόν, θέλω να πω το εξής όμως με δύο παρατηρήσεις. Πρώτον, η παρέμβαση και η πολύ σωστή έτσι, υπογράμμισή σου είναι ότι ο Επίτροπος κάνει κριτική και στην Επιτροπή αλλά και στον Πρόεδρο Μπαρόζο. Άρα λοιπόν και στην προσωπικότητα, την πολιτική, εν πάση περιπτώσει, γιατί ακόμα εμείς θα το λέμε έτσι, μέχρι να κριθεί οριστικά η διαδρομή του. Ο οποίος όμως, αν και πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δηλαδή όλων των κρατών μελών, αυτής της ενότητας κρατών, ταυτόχρονα για μας στην Ελλάδα είναι και εκπρόσωπος της Τριαρχίας. Έτσι, δηλαδή επιβλέπει, εποπτεύει εάν εμείς τηρούμε και τις υποχρεώσεις μας απέναντι στους δανειστές, που ένας από τους δανειστές είναι η Επιτροπή. Επομένως απευθύνεται και στον Πρόεδρο Μπαρόζο εμέσως αλλά σαφέστατα η επισήμανση για τα ανθρώπινα δικαιώματα. Αυτό είναι ακόμη μεγαλύτερο θέμα. Όπως νομίζω υπάρχει και ένα άλλο ζήτημα. Ότι κάθε τόσο γίνεται μια κοινοβουλευτική διάσκεψη στο Συμβούλιο της Ευρώπης, όπου συμμετέχουν βουλευτές προσωπώντας τα κόμματά τους, μια αρχική αντιπροσωπεία, δεν το θυμάμαι καλά, εσύ το ζεις εκεί, οι οποίοι συζητάνε, συνεδριάζουν, κουβεντιάζουν και επειδή από εδώ από την Ελλάδα συμμετέχουν και κάποιοι και από τη συμπολίτευση και από την αντιπολίτευση, θα είναι ιδού πεδίο δόξης λαμπρών για να γίνει μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση σε συνδυασμό και με την πρωτοβουλία Σούλτς, που πολύ όψιμα, λόγω ευρωεκλογών προφανώς, σκέφτηκε να καλέσει σε ακρόαση και την Τρόικα, σε ακρόαση, όχι σε ανάκριση, σε ακρόαση. Έτσι, γιατί εδώ στην Ελλάδα το κυκλοφορούν ότι ο Σούλτς παρενέβη και τα λοιπά. Είναι Επιτροπή Ακροάσεων στο Κοινοβούλιο, με αφορμή αυτά του Συμβουλίου της Ευρώπης, που άνοιξε πάλι το δρόμο. Εγώ έχω την ευαισθησία να μιλάω για το Συμβούλιο της Ευρώπης, γιατί θυμάμαι και το σημαντικό ρόλο των αποφάσεών του την περίοδο της δικτατορίας στην Ελλάδα, έτσι. Όταν είχε υποχρεώσει τον Πιπινέλη να αποχωρήσει. Ναι, ναι, ναι. Δηλαδή είχαν μια πολύ σωστή στάση στο ελληνικό ζήτημα. Και εμέσως και πάλι έχουν πάλι μια πολύ καλή στάση στο ελληνικό ζήτημα και η αποκάλυψη δημοσιογραφική δική σου. Η ομολογία και η επισήμανση του Επιτρόπου δυστυχώς συμπίπτουν με κάποια γεγονότα τα οποία η κυβέρνηση πώς τα αντιμετώπισε. Αυτό που βγάλανε με ένα non-paper, γιατί έτσι γίνεται σε κάποιες περιπτώσεις το πολιτικό ρεπορτάζ σήμερα στην Ελλάδα, με non-papers. Εμείς οι δυο και ο Κώστας τρεις είμαστε λίγο παλιοί, είναι λίγο πρωτόγνωρα πράγματα. Βγάλανε λοιπόν ένα non-paper ότι ο καλός πρωθυπουργός, ο καλός υπουργός, όλοι αυτοί μαζευτήκανε και είπανε οι τοπικές αρχές, η τοπική αυτοδιοίκηση, θα λέει στη ΔΕΗ ότι υπάρχει φτωχός να μην του κόβει το ρεύμα. Και εδώ θέλουν ξύλο όλοι βέβαια, αλλά αυτό είναι άλλο θέμα. Λέω πώς αντιμετώπισε αυτή τη στιγμή μια κατακραυγή από την γνώμη, από τη σύσταση, από το κείμενο αυτό της Επιτροπής τους για τα ανθρώπινα δικαιώματα και απλώς το λύσανε το θέμα, καθαρίσανε δηλαδή. Είπανε εντάξει, θα πούμε στο δήμαρχο κύριο Καμίνη, στο δήμαρχο κύριο, τυχαία τα ονόματα έτσι, στο δήμαρχο κύριο Χιωτάκη, στο δήμαρχο κύριο, πώς λέγεται πάνω στη Θεσσαλονίκη, Μπουτάρη, ότι μόλις μάθει ότι υπάρχει κάποιος φτωχός που ανάβει το μαγκάλι, θα παίρνουν την ΔΕΗ και λένε, σε παρακαλούμε για λίγο καιρό, όπως να περάσει το κρύο, ας το έχουμε λίγο ρεύμα αυτού, γιατί έρχονται εκλογές να ψηφίσει. Δηλαδή μιλάμε κατώτερη των περιστάσεων σε σχέση με την τρομακτική παρέμβαση του Συμβουλίου της Ευρώπης. Κοίταξε, με αφορμή τώρα
την επέκταση που έκανε στο θέμα, πρέπει να πω ορισμένα πράγματα, διότι σε ευρωπαϊκό επίπεδο επιχειρείται, ας πούμε, μια παραπλάνηση σε εισαγωγικά του κόσμου, των Ευρωπαίων πολιτών δηλαδή, ναι, ναι, σε σχέση με την Τρόικα. Ναι. Καταρχάς, να πούμε πρώτα για την επιτροπή αυτή. Αυτό ήταν μια παλιά πρωτοβουλία ευρωβουλευτών της αριστεράς. Μάλιστα. Είχαν πει εδώ και 5 χρόνια ότι πρέπει, εν πάση περιπτώσει, αυτούς να τους καλέσουμε. Δεν μπορεί να παίρνουν αποφάσεις έτσι, ας πούμε, μαζί με την Ευρώπη, μαζί με την Ευρωπαϊκή Ένωση, μαζί με την Κομισιόν και με την Τράπεζα. Α, μιλάς για το Κοινοβούλιο τώρα. Μιλάς για την Επιτροπή του Σούλτς αυτή. Ναι, όχι, πριν από την Επιτροπή. Θέλω να πω δηλαδή ότι αυτή τη στιγμή η Επιτροπή δεν υπάρχει. Ακόμη πιο ενδιαφέρον. Κάνω μια μικρή αναδρομή. Πολύ καλά. Διότι, όπως πολύ σωστά επισημάνες, μιλάνε όλοι για ανάκριση, είναι η εύκολη λύση. Και τα παιδιά των 300 ευρώ βάζουν, ανακρίνεται η Τρόικα και καθαρίζουν. Δεν είναι έτσι. Το θέμα είναι ότι είπανε να φωνάξουν κάποιους εμπειρογνώμονες. Μέχρι στιγμής έχουν στείλει προσκλητήρια σε καμιά 500. Τους οποίους θα τους ακούσουν. Μετά θα συντάξουν, λοιπόν, με βάση αυτά που θα τους έχουν πει, μια έκθεση. Προσέξτε. Πριν τις ευρωεκλογές, την οποία θα τη φέρουν στο Ευρωκοινοβούλιο να ψηφιστεί και το αίτημα θα είναι ότι πρέπει επιτέλους να απολογηθεί η Τρόικα. Έτσι. Το ένα είναι αυτό, το κρατάμε. Το δεύτερο είναι... Μια λεπτομέρεια, ένας από την... μάλλον δεν είναι στην Τρόικα, αλλά είναι το νούμερο 2, ήδη συνταξιοδοτείται. Ναι, όλοι αυτοί θέλουν να πω, είναι καμένα χαρτιά. Βέβαια. Τι τελειώνουν όπου να είναι. Το δεύτερο πάλι είναι λίγη, ότι πάλι από το Συμβούλιο της Ευρώπης ο προηγούμενος επίτροπος είχε πει, χωρίς να μιλάει για την Τρόικα, είχε επίτροπος πει κάποια στιγμή, σε ανθρώπινα δικαιώματα πάλι. Ναι, λεγόταν Χάμαμπεργκ. Μάλιστα, αυτό, εντάξει. Ο πρώην επίτροπος. Είχε πει, λοιπόν, είχε βγει σε μια δημόσια διακήρυξη και είχε πει ότι κάποια στιγμή θα πρέπει τα ευρωπαϊκά όργανα να συστήσουν ένα όργανο λογοδοσία, δηλαδή στο οποίο θα πρέπει να λογοδοτούν οι διεθνείς οργανισμοί που παρεμβαίνουν με αποφάσεις τους και ενέργειες στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν έγινε ποτέ. Μάλιστα. Αυτό ήταν το πρώτο βήμα. Το δεύτερο τώρα είναι που ανησυχεί τους Ευρωπαίους, αλλά και αυτό έχει θυχτεί από το Συμβούλιο της Ευρώπης πολύ πιο μπροστά, είναι η άνοδος της ακροδεξιάς και του ρατσισμού στην Ευρώπη. Μάλιστα. Βλέπουν λοιπόν τώρα ότι θα στηριχτεί η ακροδεξιά, ήδη δηλαδή στηρίζεται, πάνω στη φτώχεια και στη δυστυχία. Γύρω στους 120 εκατομμύρια είναι οι φτωχοί στην Ευρώπη και οι πεινασμένοι. Χωρίς τους άστεγους, η ανεργία έχει φτάσει στο 25%. Δηλαδή, η κατάσταση, υπάρχει ένας ενδυνάμει πληθυσμός έτοιμος να στραφεί προς αυτούς, νομίζοντας ότι θα τους σώσουν. Βλέπει λοιπόν το Ευρωκοινοβούλιο, δηλαδή τα θεσμικά ευρωπαϊκά όργανα βλέπουν ότι μετά το Μάιο μπορεί να έχουν, ας πούμε, το 1/3 των ευρωβουλευτών ακροδεξιούς. Με το Φάρατς, με τη Λεπέν και με τα λοιπά. Και βέβαια θα υπάρχουν και βουλευτές Χρυσής Αυγής, αναμφίβολο αυτό, έτσι. Οι οποίοι βέβαια δεν τους δέχτηκαν οι άλλοι, οι ακροδεξιοί, γιατί λέει εσείς οι ασθεναριστές, ενώ εμείς δεν είμαστε. Φοράμε καλυμάθκι. Ναι. Σε πάση περιπτώσει, αυτός καταλαβαίνετε τι θα σημαίνει αυτό. Δεν θα περνάει τίποτε. Ούτε σαν ψήφισμα στο Ευρωκοινοβούλιο. Ανησυχώντας λοιπόν για αυτή την εκδοχή, ξαφνικά θυμηθήκανε ο Σούλτς κυρίως, ο οποίος πάει, ας πούμε, είναι και Γερμανός και πάει και για την Προεδρία της Ευρωπαϊκής Ένωσης και μάλλον θα την πάρει, γιατί το κοπρεμί από ό,τι πληροφορούμε έχει λήξει. Ναι, ναι. Και μετά θα είναι δηλαδή ο επόμενος Παρόζο. Και επειδή συμπλέει, λοιπόν, τώρα ένα μηχανισμό. Να διευκρινίσω ότι συμπλέει και η σοσιαλδημοκρατία στη Γερμανία με τη χριστιανδημοκρατία. Έχει λοιπόν ένα μηχανισμό. Οπότε τα έχουν βρει εκεί. Όχι, είναι το deal ανάμεσα στη Μέρκελ και στους σοσιαλδημοκράτες. Τώρα δεν είναι, μην τρελαθούμε. Ναι. Λοιπόν, έχει στήσει λοιπόν ένα μηχανισμό αυτός και το σύστημα όλο, ούτως ώστε να περάσει στον κόσμο ότι κοιτάξτε, μην πέστε στην παγίδα στο δέλεαρ της ακροδεξιάς. Εμείς θα τους φωνάξουμε, θα τους τιμωρήσουμε, θα τους διώξουμε κτλ. Αλλά το ρόλο της η Τρόικα τον έχει παίξει. Μάλιστα. Έχει κάνει ανθρώπους φτωχούς. Έχει οδηγήσει ανθρώπους στην αυτοκτονία. Έχει πετάξει ανθρώπους από τα σπίτια τους. Έτσι, αυτό λοιπόν έρχεται τώρα, γι' αυτό έχει σημασία η παρέμβαση του Επιτρόπου του ΝΙΝ, ο οποίος λέει, παιδιά, εντάξει, ναι, να λογοδοτήσουν ενδεχομένως το 2080 και να αποδοθούν ευθύνες. Αλλά όλοι αυτοί οι άνθρωποι
καταρακούθηκαν τα ανθρώπινα δικαιώματά τους. Τι θα γίνει? Ναι, Νίκο, όμως μια λεπτομέρεια θα ήθελα να σε παρακαλέσω. Για να μην φανεί, όχι από σένα, γενικώς να είναι απολύτως σαφές ότι ναι, μεν είναι αυτές οι ευθύνες της Τρόικας, όχι των τριών υπαλλήλων, εντάξει, αυτούς που εκφράζουν, των συμφερόντων και των πολιτικών. Αλλά, ναι, ακριβώς. Δηλαδή της Επιτροπής της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας και του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Διότι υπάρχουν και κάποιοι, τα λέμε κάθε μέρα με το όνομά τους. Αλλά και αυτών που υπηρετούν και ακολουθούν αυτές τις πολιτικές, αυτούς που τους καλέσανε και ήρθανε στο πειραματόζωο που λέγεται Ελλάδα και μετά στις άλλες χώρες, και αυτούς που συνεχίζουν να διαχειρίζονται αυτές τις πολιτικές μέσα από μνημονιακές συμβάσεις. Έτσι είναι, μα το λέει καθαρά ο άνθρωπος. Δηλαδή, δύο επικρίσεις κάτι σημαντικές. Η μία είναι κατά της Τρόικας, όπως είπες, και για να μην γίνει και καμιά παρεμηνία, κατονομάζεται την Κομισιόν. Ναι, με το όνομά τους, ναι. Έτσι, και η δεύτερη είναι κατά των ευρωπαϊκών κυβερνήσεων. Ακριβώς. Τι άλλο να σου πει? Σωστό. Πάντως, μια που σε έχουμε στο τηλέφωνο και επειδή νομίζω παίρνω το θάρρος. Μα γι' αυτό. Γι' αυτό σε έχουμε εδώ. Υπάρχει και το εξής που συνδέεται με όλα αυτά, πιστεύω εγώ. Μπορεί να έχεις άλλη άποψη, αλλά εγώ λέω τη δική μου. Πριν από 3-4 μέρες, ένας υπουργός αυτής της κυβέρνησης, με σημαντικό πόστο και ρόλο συγκεκριμένο, και τώρα και πριν, όπως και πριν στο Ευρωκοινοβούλιο, λέω για τον κύριο Χατζηδάκη, τον κύριο Κωστή Χατζηδάκη, προσπαθεί να δώσει ένα ένδυμα νομιμότητος, νομιμοφάνειας ή οτιδήποτε σε κάποιες πολιτικές προαποφασισμένες, που δεν είναι πάντα τι λέει η Τρόικα, είναι και τα συμφέροντα τα οποία στην Ελλάδα, δηλαδή τα βιομηχανικά λόμπι, τα τραπεζικά κτλ., τα οποία θέλουν να περάσουν κάποιες δικές τους επιδιώξεις μέσα από τις πολιτικές αυτές ή να τις συμπληρώσουν, και η νομιμοφάνεια επιχειρείται να δοθεί με μία μελέτη του ΟΣΑ, που εδρεύει στο Παρίσι βέβαια, γι' αυτό λέω είναι και στη γειτονιά τη δική σου, και η οποία μελέτη δεν είναι τίποτα άλλο αλλά το εγχειρίδιο που έχει στην ιστοσελίδα του OECD, δηλαδή ένα toolkit το οποίο μπορεί να πάρει και φοιτητής ο οποίος ετοιμάζει την πτυχιακή του. Ναι, όσα. Ένας φοιτητής που ετοιμάζει την πτυχιακή του ή ένας μεταπτυχιακός σπουδαστής μπορεί να το πάρει, να βάλει κάποιες σταθερές είτε από το μυαλό του, είτε από κάποια στατιστικά ή οτιδήποτε. Και με αυτόν τον τρόπο περίπου έγινε και αυτή η μελέτη. Η οποία εμείς την πληρώσαμε. Ναι, ένα λεπτό. Η οποία μελέτη έχει στην προμετωπίδα της 4 σφραγίδες. Ελληνική Δημοκρατία, δηλαδή Επιτροπή Ανταγωνισμού, αυτή η δημιουργία, έτσι, η δημιουργικότητα της Ελλάδας με τις διοικητικές αρχές, που καθόλου ανεξάρτητες δεν είναι, εξαιρετημένες είναι, τη σφραγίδα του ΕΣΠΑΘ, που σημαίνει σφραγίδα της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, γιατί είναι κοινοτικά κονδύλια, και του ΟΣΑ, ο οποίος πήρε μια χορηγία κοντά στο εκατομμύριο, τώρα μην μπλέξουμε με τους αριθμούς αν είναι 997 ή 1005, αλλά πάντως διευκρινίζει στον πρόλογό της η έκθεση αυτή, που είναι κάπου 288 σελίδες, έτσι. Με διαγράμματα, πολύ περιποιημένη, έτσι, καλοφτιαγμένη. Τεχνικά είναι άρτια. Πολιτικά πάσχει. Που λέει πολύ απλά ότι οι απόψεις αυτές δεν δεσμεύουν κατά ανάγκη τον ΟΣΑ. Είναι καταπληκτικό αυτό. Το λέει ρητά μέσα η έκθεση. Δηλαδή, αν μπει κανείς στο διαδίκτυο ή στον διαδικτυακό χώρο, στην ιστοσελίδα του OECD, το βλέπει. Και επιπλέον έχει 4 βασικούς άξονες. Ο ένας αφορά. Όλο το θέμα είναι ανταγωνισμός. Όλο το θέμα είναι ανταγωνισμός. Το ένα λοιπόν αφορά πώς επιτέλους θα πείσει ο κύριος Χατζηδάκης τη συγκέντρωση στις αγορές του λιανεμπορίου, δηλαδή πώς θα λειτουργούν τα μαγαζιά την Κυριακή για να κλείσουν. Εσύ είσαι και έμπειρος οικονομικός συντάκτης και θυμάσαι την περίοδο που ανοίγαν τα σούπερ μάρκετ, πώς κλείναν τα παντοπολία, έτσι. Τον ίδιο τρόπο θέλουν να κλείσουν και τα υπόλοιπα μαγαζιά, έτσι λέει μέσα. Δεύτερον, υπόθεση του βιβλίου, του ξενόγλωσσου βιβλίου, για το οποίο υπάρχει μια δραματική κατάσταση σε όλη την Ευρωζώνη. Και, το θέμα το επικοινωνιακό και η διαφήμιση. Και το τελευταίο, οι 555 περιπτώσεις που πρέπει είναι εμπόδια για τον ανταγωνισμό, για να υπάρχει ανάπτυξη κτλ. Δεν υπάρχει λέξη για τα μαγαζιά που κλείνουν έτσι, με ρυθμό, με ντόμινο, και για τη φοβερή ανεργία και βέβαια και για αυτά τα οποία επισημαίνει το Συμβούλιο της Ευρώπης, τις επιπτώσεις. Απλώς είναι ένα στεγνό πράγμα.
Όμως, αυτό το γεγονός ότι ένας διεθνής οργανισμός όπως ο ΟΣΑ με χορηγία δανείζει τη σφραγίδα του σε μια κυβέρνηση για να περάσουν αυτές τις πολιτικές που θίγουν τα ανθρώπινα δικαιώματα δεν ταιριάζει με όλη αυτή την ιστορία. Δηλαδή, δεν δένει το γλυκό έτσι με όλη την πίκρα στη γεύση που αντιμετωπίζουμε κάθε μέρα. Ασφαλώς και δένει και ασφαλώς και έχει δίκιο στο συλλογισμό σου. Εγώ θα σου αποκαλύψω δύο πράγματα, τα οποία έχουν γραφτεί βεβαίως, αλλά ως συνήθως παραγνωρίστηκαν. Πρώτον, ο Γκουρία, ο γραμματέας που είστε εκεί, είδε το Σαμαρά, ήταν εδώ, στο Στρασβούργο, πριν από στην προηγούμενη σύνοδο, νομίζω στην προπροηγούμενη, μπας περιπτώσει, και έκανε ευαρεσήμαντη ομιλία, όπου το πρώτο πράγμα, το μόνο πράγμα στο οποίο εστιάστηκε, είναι ότι πρέπει οι κυβερνήσεις να βάλουν άμεση προτεραιότητα την αντιμετώπιση της ανεργίας και την εξέβρεση θέσεων εργασίας, βάζοντας βέβαια από κάτω την καραμέλα μέσω της ανάπτυξης και μέσω και μέσω και μέσω. Μάλιστα. Έτσι, αυτό λοιπόν δεν το βλέπω εγώ στην έκθεση, όπως είπες και εσύ. Ναι, δεν, βέβαια, υπάρχει καμία, δεν υπάρχει καμία συμβουλή του πώς θα καταπολεμηθεί η ανεργία. Άλλο θα δίνουν στο Χατζηδάκι να εφαρμόσει κάποιες πολιτικές, δηλαδή αυτό είναι το θέμα. Δεύτερον, νομίζω ότι είναι πρωτοφανές να χρηματοδοτείται μια έρευνα του ΟΣΑ. Δεν το έχω ξαναδεί και δεν το έχω ξαναδεί. Πραγματικά, αυτό το ξέχασα, ναι. Θα το ψάξω, δηλαδή, διότι αν είναι, ας πούμε, να δίνει κάποιος χορηγία, να πληρώνει δηλαδή για μια δουλειά, σημαίνει ότι και αυτός ο οργανισμός, εν πάση περιπτώσει, έχει χάσει την αξιοπιστία του, έτσι. Βέβαια, γιατί έχει συσταθεί, γιατί δεν είναι, δεν είναι εταιρεία που να την καλείς και να εταιρεία συμβουλών. Ναι, δεν είναι, ας πούμε, να μας πει ποιος προηγείται, με διαφορά. Ένα εκατομμύριο σημαίνει συμπεράσματα καθυπαγόρευση, έτσι. Ναι, δηλαδή και εντωμεταξύ, από ό,τι είδα, υπάρχουν και ορισμένα πράγματα τα οποία είναι copy-paste από τις κυβερνητικές θέσεις. Βέβαια. Αυτό είναι ένα θέμα, αλλά δεν είναι ένα θέμα, δηλαδή να το αναδείξει κάποιος, αλλά κάποιος που να έχει ένομο συμφέρον. Συνδικαλιστές, σωματεία κτλ. Διότι αυτό αφορά και εμάς, έτσι, ως δημοσιογράφος. Διότι παρεμβαίνει, υποτίθεται, με την έκθεσή του και λέει να κοπεί το ένα, να κοπεί το άλλο, να κάνει να δείξει. Ναι, αλλά από την άλλη... Συμβάλλει αποτελεσματικά στη χειραγώγηση. Ναι, με συγχωρείτε. Από την άλλη μεριά του μαγαζιού εδώ, δηλαδή, λένε ότι υπάρχει ένα δικαίωμα κατοχυρωμένο, να γυρίσουμε λίγο στα ανθρώπινα δικαιώματα. Υπάρχει ένα δικαίωμα κατοχυρωμένο της ελευθερίας της έκφρασης. Ακριβώς. Του συνεταιρίζεστε, του εκφράζεστε. Οι δημοσιογράφοι δεν διώκονται, δεν υποχρεούνται να αποκαλύπτουν τις πηγές τους. Και το κάθε κράτος λέει, δεν θυμάμαι το άρθρο τώρα, αλλά μπας περιπτώσει είναι βέβαιο αυτό που σας λέω, το κάθε κράτος υποχρεούται να διατηρεί την πολυφωνία, όχι κλείνοντας δημόσια μέσα, βλέπετε. Ναι, ναι, το θέμα της έρθει κορυφαίο. Αλλά ενισχύοντας από τον προϋπολογισμό τη λειτουργία τους. Λοιπόν, από αυτά όλα δεν έχει γίνει τίποτα. Όχι μόνο στην Ελλάδα, δηλαδή στην Ελλάδα κυρίως. Αλλά δεν βλέπω και κανέναν να τα προσβάλλει. Εκεί δηλαδή καταλήγω. Δεν βλέπω κανέναν να τα προσβάλλει. Δεν ξέρουν τους μηχανισμούς, δεν ξέρουν τα αυτά, βαριούνται, τι να πω, δεν ξέρω. Έχουν πάρει ίσως κάποιες άλλες εντολές. Νίκο, στο σημείο αυτό, επειδή και ο χρόνος πιέζει και έχουμε βγει από τα όρια, θέλω να σε ευχαριστήσω ιδιαίτερα για τη σημερινή συμβολή σου στην εκπομπή του Τρελού Κόσμου. Νομίζω ότι έχεις κάτι να συμπληρώσεις. Όχι, όχι. Ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ. Εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά. Και χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Να είστε καλά. Καλημέρα, Νίκο. Χρόνια πολλά. Να επιστρέψουμε λοιπόν, γιατί αυτή η ιστορία με τον ΟΣΑ, έχει πάρα πολλές παράμετρους, όπως είπε και ο Νίκος. Υπάρχει ένα καταπληκτικό πράγμα. Θα σταθώ σε αυτό γιατί είμαστε στα Χριστούγεννα και νομίζω οι δύο από τις 7 Κυριακές τους οποίους κατέληξαν τα περιφερειακά συμβούλια θα είναι ανοιχτά τα μαγαζιά. Ξέρεις τι λέει η έκθεση αυτή του ΟΣΑ για αυτή την ιστορία. Η έκθεση του ΟΣΑ. Ναι, ναι. Η παραγγελία του κύριου Χατζηδάκη. Ναι, για να μην αδικούμε τον άνδρα, τον πολιτικό άνδρα Κωστή Χατζηδάκη, πρέπει να θυμίσουμε ότι είχε και μια πολύ μεγάλη επιτυχία στο θέμα των αερομεταφορών. Με την Ολυμπιακή. Όχι. Ως μέλος του Ευρωκοινοβουλίου, δηλαδή ως ευρωβουλευτής, είχε κάνει άπειρες ερωτήσεις, άπειρες προσπάθειες
να τελειώνουμε με αυτό το μονοπόλιο της Ολυμπιακής Αεροπορίας και αυτό και εκείνο και τ' άλλο και των χρηματοδοτήσεων που έδινε το δημόσιο. Λες και εμείς με τα νησιά και με όλη αυτή την ιστορία δεν είχαμε. Και τώρα έχει γίνει το μονοπόλιο της Δεν είναι έτσι. Δεν είναι έτσι. Πρώτον, κλείσανε την Ολυμπιακή, αφήσανε τον κόσμο στον δρόμο, τους φορτώσανε ομόλογα τα οποία τα κουρέψανε. Τα σλότς τα οποία είχε η Ολυμπιακή πήγανε περίπατο. Σλότς είναι τα δικαιώματα στα αεροδρόμια. Έτσι, γιατί ήταν η παλιότερη εταιρεία στην Ευρώπη. Παλιό από τις κορυφαίες εταιρείες. Τον ονάσεις στο κράτος, από το κράτος πάλι στο άλλο κράτος και πάει λέγοντας. Και υπάρχει το εξής καταπληκτικό. Αυτή η εταιρεία, από αυτή την εταιρεία έμειναν μόνο οι κύκλοι, οι οποίοι δανείστηκαν με χρυσή δάνειο, αν θυμάμαι καλά. Υπάρχουν τα κείμενα. Στον ιδιώτη, ο οποίος έφτιαξε μια άλλη εταιρεία με λατινικούς χαρακτήρες. Την Olympic Air. Και ξαφνικά αποφασίστηκε ότι αν συνενωθεί η Olympic Air με την Aegean, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα μονοπωλιακής κατάστασης στην αγορά, διότι υπάρχει στην Κρήτη, στην πατρίδα σου, μια εταιρεία η οποία πάει από το Ηράκλειο στη Ρόδο. Ένα αεροπλάνο ή δύο. Δεν έχει σημασία ο αριθμός. Μπορεί να είναι και αστρία. Δεν είναι εκεί το θέμα. Το ζήτημα είναι ότι αυτό είναι ένα σημαντικό έργο για την ανάπτυξη, για την απελευθέρωση της αγοράς και για την επιστροφή από ένα κρατικό μονοπόλιο, όπως έλεγε ο κ. Χατζηδάκης, σε ένα ιδιωτικό μονοπόλιο και στις δύο περιπτώσεις επί των ημερών του. Το παράδειγμα βέβαια το ακολουθούν και στην Ιταλία, γιατί υπάρχουν φαίνεται και εκεί πολιτικοί απατεώνες. Μα βέβαια θα το ακολουθήσουν και στην Ιταλία, διότι εδώ στην Ελλάδα τα τελευταία τρία χρόνια θυμούμε πάντα το σημαντικό άρθρο του φίλου μου του Σπύρου του Κομίνη στην εφημερίδα που τελικά τον απέλησε και λογόκρινε το τελευταίο του κομμάτι, έλεγε ότι η Ελλάδα είναι πειραματόζωο και τότε το σκεφτόταν κανείς. Τώρα το γράφουν όλοι και διεθνείς αναλυτές, έτσι, για να τα πράγματα να βάζουν στη θέση τους. Υπάρχει λοιπόν το εξής ζήτημα που θέλω να πω. Αυτή η ιστορία με τις Κυριακές, ποιο είναι το επιχείρημα. Το επιχείρημα λοιπόν των μελετητών, οι οποίοι στην ουσία είναι οι γενικοί γραμματείς των Υπουργείων, να το πούμε γι' αυτό. Δηλαδή, στο πρόλογο της μελέτης, των 288 σελίδων, αναφέρονται 2-3 από τον ΩΣΑ. Οι υπόλοιποι είναι 2 του ΙΟΒΕ, νομίζω, και ένας του ΣΕΒ, δηλαδή οι σύμβουλοι του Στουρνάρα. Και όλοι οι άλλοι είναι ένα λόμπι των γενικών γραμματέων των Υπουργείων, τους οποίους ευχαριστεί ο ΩΣΑ για αυτή τη μελέτη. Ήθελα να ξέρω ποιος είναι ο συντάκτης τελικά. Λέγεται ότι είναι ένας καθηγητής νομικός, καλά και εκκρεμένος νομικός, αλλά εκπαιδευμένος σε αυτά τα πράγματα, ο οποίος συμβούλευσε τον Χατζηδάκη για την υπόθεση τότε των αερομεταφορών. Και τώρα, τι λέει για τις Κυριακές. Λέει πολύ απλά ότι εάν ανοίξουν όλα τα μαγαζιά την Κυριακή, βέβαια κάποια θα κλείσουν, αλλά θα υπάρχει μια συγκέντρωση του εμπορίου σε μεγάλα shopping centers, με αποτέλεσμα, ξέρετε ποιο, να υπάρξει αύξηση των τροφίμων, διότι θα δουλέψουν οι καφετέρειες που θα είναι γύρω-γύρω. Αυτό είναι το εκπληκτικό, προς τον επιστημονικό έβριμα και ως πολιτικό επιχείρημα. Το πόσα μαγαζιά θα κλείσουν και πόσα λουκέτα θα υπάρξουν και πόσος κόσμος θα είναι στην ανεργία δεν ενδιαφέρει κανένα. Και βέβαια δεν λαμβάνει υπόψη του η μελέτη την τρομακτική πτώση του ΑΕΠ. Δηλαδή ο κόσμος θέλει λεφτά για να ψωνίσει. Δεν θέλει μαγαζιά ανοιχτά για να μπει. Αυτό είναι το δράμα. Και αυτό λοιπόν λέγεται πολιτική στην Ελλάδα. Στη συνέχεια έχει και διάφορα άλλα θέματα τα οποία αφορούν τον ανταγωνισμό. Και να πούμε για τη μεγάλη είδηση. Η μεγάλη είδηση λοιπόν σε αυτή τη μελέτη είναι ότι συμμετέχει στην σύνταξή της και η Ελληνική Επιτροπή Ανταγωνισμού. Είναι η επιτροπή που ο πρόεδρός της διορίστηκε πριν από μερικές εβδομάδες, που στη Βουλή των Ελλήνων σε απάντηση ερωτήματος και του Προέδρου της Επιτροπής, αλλά και του πρώην Προέδρου της Βουλής των Ελλήνων, του Αποστόλη του Κακλαμάνη, γιατί δεν είναι παρόν, ρωτούσαν οι βουλευτές, γιατί δεν είναι παρόν ο Υπουργός Ανάπτυξης, ο οποίος προτείνει τον Πρόεδρο της Επιτροπής Ανταγωνισμού. Δεν υπήρχε απάντηση και ξαφνικά ο Πρόεδρος της Επιτροπής, ο οποίος διορίστηκε κατά πλειοψηφία, νομίζω, γύρισε στον Πρόεδρο της Επιτροπής της Βουλής και είπε, κύριε Πρόεδρε, μόλις με πήρε τηλέφωνο ο Υπουργός μου και μου είπε ότι έχει κίνηση και θα καθυστερήσει. Αυτά είναι στα πρακτικά της Βουλής. Είναι καταπληκτικά πράγματα. Τα μέλη λοιπόν της Επιτροπής αυτά συμμετέχουν στην σύνταξη αυτής της έκθεσης, στην επεξεργασία των στοιχείων, προφανώς και στα διαθέσιμα δεδομένα που έχουν δώσει. Και
Από αυτή την έκθεση προκύπτει το εξής, το οποίο είναι ένα θέμα και της Βουλής των Ελλήνων και βέβαια και ένα θέμα ηθικής τάξεως για την κοινωνία. Πώς λοιπόν καταργούνται όλοι οι φόροι υπερτρίτων, που δεν είναι φόροι υπερτρίτων, σε πάρα πολλές περιπτώσεις είναι εργοδοτικές φορές για τα ασφαλιστικά ταμεία. Αυτό είναι άλλο θέμα όμως, γιατί φωτογραφίζει έκθεση ασφαλιστικές εταιρείες. Πώς λοιπόν καταργεί όλους τους φόρους και αφήνει τον κλασικό φόρο υπερτρίτων, τον οποίο εισπράττει η Επιτροπή Ανταγωνισμού στην Ελλάδα. Και ποιος είναι αυτός? Δεν έχει σημασία ποιος είναι. Η Επιτροπή έχει θεσμικό ρόλο. Πρόεδρος είναι ο κύριος Κυριτσάκης, το διόρισε η Βουλή. Δεν είναι, δεν είναι θέμα προέδρου. Είναι φόρος, θέμα θεσμικού πληθυσμού. Ο φόρος, πώς λέγεται. Ο φόρος με τον οποίο λειτουργεί η Επιτροπή είναι ένα, δεν είναι απλός φόρος υπερτρίτων, είναι κλασικός φόρος, διότι μπαίνει στο κεφάλαιο των επιχειρήσεων. Και εγώ δεν θα υπεραμετώ τις επιχειρήσεις, να μπαίνει σε όλες τις επιχειρήσεις, όχι μόνο σε ανώνυμες εταιρείες, παντού. Αλλά υπάρχει ένα θέμα. Στα νομίζω 5 τελευταία χρόνια, πρέπει να έχω εδώ τον ισολογισμό, τον έχουμε. Δύο λεπτά για να διαβάσω το νούμερο. Τα 5 τελευταία χρόνια τα έσοδα της Επιτροπής ήταν 70 εκατομμύρια. Τα 3,5 εκατομμύρια είναι τα έξοδα της. Κακώς βέβαια, γιατί στεγαζόταν στο Υπουργείο Εμπορίου στην πλατεία Κάνικο. Το ιστορικό αυτό. Το ιστορικό. Το τελευταίο πάτωμα είναι κενό και τους νοικιάσαν άλλο κτίριο, γιατί από αυτούς τις ενοικιάσεις υπάρχει ανάπτυξη. Υπάρχει το χρήμα κυκλοφορεί. Λοιπόν, τα υπόλοιπα μπήκαν στον προϋπολογισμό. Είναι ένα μαξιλάρι για τον προϋπολογισμό. Αλλά την ίδια ώρα η Επιτροπή Ανταγωνισμού εισηγείται μέσω της έκθεσης του ΩΣΑ, όπου συμμετέχει ως είτε ως συντάκτης, είτε ως σύμβουλος, είτε ως φραγίδα, να καταργηθούν οι πόροι των ασφαλιστικών ταμείων και οι εργοδοτικές εισφορές και δεν αγγίζει το δικό της πόρο, δηλαδή τον φόρο υπερτρίτων. Ένα μέρος το εισπράττει η Επιτροπή για τα μέλη της, για τους συνεργάτες της, για τις ανάγκες της, για όλα αυτά, και τα υπόλοιπα πηγαίνουν στο δημόσιο. Αυτό είναι και ένας δεύτερος λόγος για τον οποίο είπα ότι υπάρχει μεγάλη υποκρισία, πολιτική υποκρισία, με το θέμα των δίθεν ανεξάρτητων διοικητικών αργών. Δηλαδή κάποιος δίνει εντολή στην Επιτροπή, στην όποια Επιτροπή, στην Επιτροπή Ανταγωνισμού, εκτός από κάποιες που είναι κάπως θεσμοθετημένες από τη Βουλή, αλλά και εκεί με τον τρόπο που διορίζονται οι πρόεδροι, μιλάω για διάφορα συμβούλια, είναι μια ιστορία. Όμως είναι τεράστιο θέμα ότι η Επιτροπή τακτοποιεί τα του οίκου της, αλλά συμμετέχει στην πολιτική που θέλει αυτή τη στιγμή και η Τρόικα και η κυβέρνηση να παραδώσει τα πάντα στις αγορές, τις οποίες δεν ελέγχει. Λυπάμαι, ειλικρινά λυπάμαι, αλλά ο χρόνος δεν μας επιτρέπει να συνεχίσουμε. Ήταν τρομερά ενδιαφέρουσα και η συνομιλία που είχαμε από το Στρασβούργο με τον Νίκο Τουρούση και αυτά όσα μας είπες, Δημήτρη Τσαλαπάτη. Εμείς έχουμε να πούμε ότι απομένει ένα Σαββατοκύριακο, θα είναι, ελπίζουμε... Να μην έχουμε άλλο μαγκάλι. Να μην έχουμε άλλη δυστυχία. Ελπίζουμε η κυβέρνηση να φροντίσει μαζί με την αυτοδιοίκηση και τη ΔΕΗ για λόγους κοινωνικούς να βρούνε ένα τρόπο να δοθεί ρεύμα σε αυτές τις οικογένειες που ζουν με τα κεριά και τα μαγκάλια. Θα τα ξαναπούμε πάλι από Δευτέρα. Καλό Σαββατοκύριακο.